Δούμε τη δήλωση τώρα που λέγανε προηγουμένως, τη δήλωση του κύριου Γκλιγκόροφ το 1992. Γιατί σας λέω τώρα, μην τα βάζουμε μεταξύ μας, έτσι. Το 1992 ο ηγέτης, ο Σκοπιανός, ο κύριο Γκλιγκόροφ έλεγε ότι εμείς δεν είμαστε Μακεδόνες, είμαστε Σλάβοι και δεν έχουμε καμία σχέση με τον Μέγα Αλέξανδρο και τον πολιτισμό του. Αυτά το έλεγε το 1992. Αν του λέγαμε, έλα εδώ κύριο μου, αφού δεν έχεις, έλα λοιπόν εδώ να βάλουμε ένα ζήτημα να πούμε ότι εσύ ξέρεις κάτι. Θέλεις ένα γεωγραφικό προσδιορισμό. Και εφόσον λες ότι είσαι Μακεδόνας και είσαι και Σλάβος, όπως ομολογείς, να σας βγάλουμε Σλάβο Μακεδονία να τελειώνουμε. Κοιτάξτε να δείτε, κοιτάξτε. Ο Σκοπιανός πρόεδρος κ. Γκλιγκόροφ εξέφρασε την ικανοποίησή του για τις συνομιλίες που είχε στα Τύρανα, τις οποίες χαρακτήρισε φιλικές και καρποφόρες. Ο κ. Γκλιγκόροφ ρωτήθηκε αν θεωρεί το λαό του απόγονο του Μεγάλου Αλεξάνδρου και σε μια μοναδική κρίση ειλικρίνειας απάντησε. Ние сме Словени, дојдени во 6. век на овие простори, нямаме никаква врска со Αλεξάνδροβата цивилизација. Ορίστε, εκείνη ήταν η χρυσή ευκαιρία. Τα είχαμε τελειώσει. Θα δούμε τη δήλωση τώρα που λέγανε προηγουμένως, τη δήλωση του κύριου Γκλιγκόροφ το 1992. Γιατί σας λέω τώρα, μην τα βάζουμε μεταξύ μας, έτσι. Το 1992 ο ηγέτης, ο Σκοπιανός, ο κύριο Γκλιγκόροφ έλεγε ότι εμείς δεν είμαστε Μακεδόνες, είμαστε Σλάβοι και δεν έχουμε καμία σχέση με τον Μέγα Αλέξανδρο και τον πολιτισμό του. Αυτά το έλεγε το 1992. Αν του λέγαμε, έλα εδώ κύριο μου, αφού δεν έχεις, έλα λοιπόν εδώ να βάλουμε ένα ζήτημα να πούμε ότι εσύ ξέρεις κάτι. Θέλεις ένα γεωγραφικό προσδιορισμό. Και εφόσον λες ότι είσαι Μακεδόνας και είσαι και Σλάβος, όπως ομολογείς, να σας βγάλουμε Σλάβο Μακεδονία να τελειώνουμε. Κοιτάξτε να δείτε, κοιτάξτε. Ο Σκοπιανός πρόεδρος κ. Γκλιγκόροφ εξέφρασε την ικανοποίησή του για τις συνομιλίες που είχε στα Τύρανα, τις οποίες χαρακτήρισε φιλικές και καρποφόρες. Ο κ. Γκλιγκόροφ ρωτήθηκε αν θεωρεί το λαό του απόγονο του Μεγάλου Αλεξάνδρου και σε μια μοναδική κρίση ειλικρίνειας απάντησε. Ние сме Словени, дојдени во 6. век на овие простори, нямаме никаква врска со Αλεξάνδροβата цивилизација. Ορίστε, εκείνη ήταν η χρυσή ευκαιρία. Τα είχαμε τελειώσει. Θα δούμε τη δήλωση τώρα που λέγανε προηγουμένως, τη δήλωση του κύριου Γκλιγκόροφ το 1992. Γιατί σας λέω τώρα, μην τα βάζουμε μεταξύ μας, έτσι. Το 1992 ο ηγέτης, ο Σκοπιανός, ο κύριο Γκλιγκόροφ έλεγε ότι εμείς δεν είμαστε Μακεδόνες, είμαστε Σλάβοι και δεν έχουμε καμία σχέση με τον Μέγα Αλέξανδρο και τον πολιτισμό του. Αυτά το έλεγε το 1992. Αν του λέγαμε, έλα εδώ κύριο μου, αφού δεν έχεις, έλα λοιπόν εδώ να βάλουμε ένα ζήτημα να πούμε ότι εσύ ξέρεις κάτι. Θέλεις ένα γεωγραφικό προσδιορισμό. Και εφόσον λες ότι είσαι Μακεδόνας και είσαι και Σλάβος, όπως ομολογείς, να σας βγάλουμε Σλάβο Μακεδονία να τελειώνουμε. Κοιτάξτε να δείτε, κοιτάξτε. Ο Σκοπιανός πρόεδρος κ. Γκλιγκόροφ εξέφρασε την ικανοποίησή του για τις συνομιλίες που είχε στα Τύρανα, τις οποίες χαρακτήρισε φιλικές και καρποφόρες. Ο κ. Γκλιγκόροφ ρωτήθηκε αν θεωρεί το λαό του απόγονο του Μεγάλου Αλεξάνδρου και σε μια μοναδική κρίση ειλικρίνειας απάντησε. Ние сме Словени, дојдени во 6. век на овие простори, нямаме никаква врска со Αλεξάνδροβата цивилизација. Εκείνη ήταν η χρυσή ευκαιρία.